Γυρνάω ξανά από τον Φιλίπ Παπά. Φευγάτος, οι άλλοι αποφάσισαν για μένα. Να εγκαταλείψω το χωριό, μάνα και πατέρα. Περπατάω με τα πόδια μου διασμένα, με την σκέψη πίσω, το δάκρυ κυλάει σαν αίμα. Τι χώρες έχω ταξιδέψει, σε κόσμους τόσους μακρινούς. Καραβοκύρης μου η σκέψη και ταλαιπωρημένος ο νους. Σαν ορφανό παιδί, χωρίς μάνα και πατέρα, ταξίδεψα παντού, Ευρώπη, Αμερική. Σαν σκλάβος, δεν είδα στον ήλιο τη μοίρα. Με σκυμμένο το κεφάλι, η περουσία που γκεί. Ξανά σκέφτομαι για επιστροφή. Όχι σαν δούλος, με χέρια κουρασμένα. Να χτίσω κι εγώ ένα λιθαράκι. Να κάνω αυτό που δεν έκανα για σένα. Άρτα μου χωριό. Δεν είσαι συνοικία με νοικιαζόμενα δωμάτια. Αλλού σκλάβος τους δοξάζω τη ζωή. Σε σένα γυρνώ όταν μαυρίζουνε τα μάτια. Και σου ζητώ χώρο για την τελευταία αναπνοή. Να αφήσω κι εγώ ένα έργο για σένα. Να δικαιολογήσω την τελευταία κατοικία. Να σεβαστώ το χώρο 2x1. Ο βασιλικός να μεγαλώσει στην ελευθερία.